Ογήσει ο Θεός, τι ωραία πράγματα έχει το Ευαγγέλιο μέσα. Σε μία λέγω τέτοια γαστρονομική εποχή, μυστική εποχή, λασπόδη εποχή, δεν μπορείς να μιλήσεις περί νηστείας. Αλλά εν πάση περιπτώσει επανέρχομαι και λέγω ότι αν δεν συγκινεί τους κοσμικούς ανθρώπους και αν χλεβάζουν και εμπέζουν και ειρωνεύονται και απορρίπτουν αυτή την εντολή οι κοσμικοί άνθρωποι, θέλω να πιστεύω ότι εσείς, εάν δεν θα νηστέψετε 48 ημέρες την νηστεία, τουλάχιστον θέλετε να ακούσετε περί νηστείας, θέλετε, τουλάχιστον αυτό το μίνιμουμ. Επαναλαμβάνω, εάν δεν θέλετε να νηστέψετε, τουλάχιστον θέλετε να ακούσετε περί νηστείας. Εάν δεν σας ευχαριστεί το θέμα, να το αλλάξουμε. Από πότε ο πατήρ Ιωακήμ άρχισε να πηγαίνει σύμφωνα με τα κέφια σας και με τις ορέξεις σας? Από πότε αυτό έγινε αυτή η αλλαγή? Δεν πρόκειται να αλλάξει το θέμα. Θα το ακούσετε θέλετε και δεν θέλετε. Έτσι το είπα αυτό για να δοκιμάσω, γιατί δυστυχώς έτσι καταντήσαμε τώρα. Ό,τι θέλει ο λαός. Απορρίπτουν λοιπόν μερικοί την εντολή της νηστείας και λένε ότι ούτε στη γραφή αναφέρεται, ούτε παράδοσης είναι, ούτε αναγκαίων είναι η νηστεία και μάλλον είναι εφεύρεση των παπάδων, λένε. Ας ανοίξουμε την Αγία Γραφή, αδελφοί μου, για να δούμε από πού αρχίζει η νηστεία, πώς εξελίσσεται. Είναι ένας θεσμός που έχει αρχή, ανάπτυξη, πρόοδο, τέλος δεν έχει. Από την Παλαιά Διαθήκη, όσοι διαβάσατε και όσοι διαβάζετε και μελετάτε τη Γραφή, διότι και αυτός ένας καημός μου είναι, λέω, όσοι διαβάζετε, χρόνια τώρα σας παροτρύνω και φωνάζω και έγινα κουραστικός ίσως, και όσοι εξομολογήσετε σε μένα το ξέρετε, άλλο επιτίμιο δεν έχω. Μοναδικό επιτίμιο αυτό είναι. Εσύ θα διαβάσει την Παλαιά Διαθήκη, όλος την Καινή Διαθήκη, όλος τους πατέρας. Αυτό είναι το επιτίμιο που θα διαβάζω. Διαβάζει την Παλαιά Διαθήκη. Από την πρώτη σελίδα, αδελφοί μου, πόσο ωραία το λέει ο Μέγας Βασίλειος. Έχει μια ομιλία περί νηστείας και λέει: η νηστεία είναι, προσέξτε, συνηλικιώτης της ανθρωπότητας. Όση ηλικία έχει ανθρωπότης, την ίδια ηλικία τόσο παλιά, γιατί σας είπα ότι είναι παραπάνω, πιο παλιά είναι η νηστεία και από τις 10 εντολές. Μόλις στο δεύτερο κεφάλαιο, πρώτη σελίδα, δεύτερο κεφάλαιο της Παλαιάς Διαθήκης, εμφανίζεται, παρουσιάζεται εν πάση μεγαλοπρεπία η εντολή της νηστείας. Για πέστε μου τώρα εσείς, Ορθόδοξοι Χριστιανοί, για να μην σας διαψεύσω ότι δεν διαβάζετε Παλαιά Διαθήκη, πού αναφέρεται, πώς ξεκινάει η νηστεία, ποια είναι η εντολή της νηστείας στο δεύτερο κεφάλαιο της Παλαιάς Διαθήκης? Και έβαλε, λέει, τον Αδάμ και την Εύα στον παράδεισο μέσα. Έτσι απλά σας τα λέω, ερμηνευμένα, έτσι, τροφή μαγειρεμένη. Έβαλε τον Αδάμ και την έβαλε ο Θεός μες στον παράδεισο και τους έδωσε την εντολή της νηστείας. Από όλα τα δέντρα και από όλους τους καρπούς θα γεύεστε και θα απολαμβάνετε, πλην του καρπού της γνώσεως του καλού και του κακού. Ενίδαν ημέρα φάγεστε, θανάτου αποθανείστε. Όποια δε ημέρα παραβείτε αυτή την εντολή της νηστείας, το τέλος σας θα είναι θάνατος. Δεν σας τρομάζει, αδερφοί μου? Πόσο φοβερό είναι να λέει ο Θεός ο ίδιος στους προγόνους μας, στους πατέρες μας: όποια ημέρα καταληφθεί η νηστεία, παραβείτε αυτή την εντολή της νηστείας, θανάτου αποθανείστε. Πώς την καταλήξαμε τώρα την νηστεία εμείς? Πού τη φέραμε? Ένα πάρεργον, μία ίδια. Το αποτέλεσμα. Ο Αδάμ και η Εύα, διότι καθένας από εμάς ένας Αδάμ και μία Εύα είναι, ας μην κοροϊδευόμεθα. Παρότι ήλθε ο νέος Αδάμ και η χάρις η νέα και η νέα Διαθήκη και ο Γολγοθάς και ο Τίμιος Σταυρός και η χάρις του Αγίου Πνεύματος, πάλι εξακολουθούμε να είμαστε με τα ίδια μυαλά, ξέρετε, δυστυχώς. Δυστυχώς είμαστε με τα ίδια μυαλά. Πόσο μου αρέσει, αδελφοί μου, αυτό που ψάγει η Εκκλησία μας για τον Αδάμ και την Εύα, χθες την Κυριακή, χθες την Κυριακή.
διαβρώσεως Αδάμ παραδείσου γέγονεν άπικος. Έφαει ο Αδάμ και μόνο για ένα πιάτο φαΐ θα λέγαμε, για ένα φρούτο, το θέλει πάρκο. Έχασε τι, τον παράδεισο. Και κατόπιν έτσι ένα άλλο τροπάριο, πήγε λέει ο Αδάμ, πήρε και την Εύα. Έτσι, φανταστείτε το με τη διάνοιά σας. Εκφράζουμε κατά ανθρώπινων τρόπων. Φανταστείτε, την πήρε, με συγχωρεί για την έκφραση, αγκαζέ. Την κερά. Έτσι, λαϊκά εκφράζουμε. Και πήγαν αφού κάναν την αμαρτία, λέει, σαν το μικρό παιδί που κάνει μια ταξία και το χτυπάει η μάνα του και το βγάζει απ' έξω. Άμα είστε καλές μανάδες θα το κάνετε αυτό. Το βγάζει στην πόρτα, θα σας αφήσω απ' έξω όλη τη νύχτα. Και το καημένο το παιδάκι κάτι και χτυπάει την πόρτα. Σε παρακαλώ, μανούλα μου, δεν το ξανακάνω. Ξαναβάλε μες στο σπίτι. Έτσι λέει, εκάθισε ένα Αδάμ κατέναντι του παραδείσου. Πήγανε απέναντι από τον παράδεισο και κάθισε ο Αδάμ και η Εύα και να τα δάκρυα, χρώμηλο. Και κλαίγανε, λέει, είμαι, λέει, αλίμονό μου. Μία εντολή, την εντολή της νηστείας. Παρέμει και όλων των αγαθών, λέει, εμαθών εστέλισα. Για μία παράβαση έχασε όλα τα αγαθά. Έχασε τον παράδεισο. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο παρέστη η ανάγκη, αδελφοί μου, να έρθει ο νέος ο Αδάμ. Νέος δε Αδάμ είναι ο Ιησούς Χριστός ο Ναζωραίος, να νηστέψει για να επανακτηθεί ό,τι χάθηκε. Μα μήπως είναι μόνο αυτή η εντολή, μόνο αυτή η στιγμή, μόνο αυτό το περιστατικό, όπου αναφέρεται η ρίζα της νηστείας στην Παλαιά Διαθήκη. Μία από τις μεγαλύτερες φυσιογνωμίες της Παλαιάς Διαθήκης, αδελφοί μου, από τις 3-4 μεγαλύτερες φυσιογνωμίες, είναι και ο Μωυσής. Ίσως, δεν είναι υπερβολή αυτό που θα πω, ίσως δεν θα περάσει ποτέ μα ποτέ μεγαλύτερος ηγέτης από τον κόσμο, τελειότερος άνθρωπος από τον Μωυσή. Καλύτερος ηγέτης, όλοι οι ηγέτες θα τους μαζέψεις που επέρασαν, περνούν και οι σημερινοί και αυτοί που θα περάσουν δεν θα φτιάξουν την νίκη του Μωυσέως. Τόσο μεγάλος ηγέτης. Και τι έκανε ο Μωυσής? Πριν να πάρει, λέει, τις πλάκες με τους νόμους, ανέβηκε επάνω στο όρος Σινά. Και εκεί, δεν είναι δικά μου λόγια, σας διηγούμε τη γραφή, 40 ημέρας ενίστευσε. Και επειδή ενίστευσε, πόσο μεγάλη σημασία έχει νηστεία, επειδή ενίστευσε, λέει, καθάρισε το πνεύμα του, καθάρισε η καρδιά του, ακτινοβόλησε η ύπαρξή του και κατόρθωσε, λέει, αυτό που έχασε ο Αδάμ, διότι λόγω της παραβάσεως της νηστείας έπαυσε ο Αδάμ να βλέπει τον Θεό. Το επέτυχε για τις νηστείες ο Μωυσής και είδε, λέει, τον Θεό μέσα στο ονόφο και μέσα στο μυστήριο. Η νηστεία τον έκανε να δει τον ίδιο τον Θεό. Πόσο μεγάλο πράγμα είναι η νηστεία. Και μόνο ο Μωυσής, ο Θεόπτης όπως το ονομάζεται, γιατί είναι τον Θεό, Θεόπτης, μόνο αυτός. Διαβάσατε την ζωή του προφήτου Ηλίου, ο πύρινος προφήτης, ο Ηλίας, ο θεσβήτης. Τον κυνηγούσε μια αισχρά βασίλισσα, η Εζάβελ, και διωγμένος, κυνηγημένος, πεινασμένος. Τα κοράκια τον τρέφανε. Ευρέθηκε, λέει, πάνω στο όρος Χορήμ. Και εκεί ενίστευσε και ο προφήτης Ηλίας 40 ημέρες. Είναι χαρακτηριστικό το 40 ημέρες. Και αξιώθηκε ο προφήτης Ηλίας, δεν ήταν πλέον σαν τον Μωυσή, έτσι μαλακό, ωραίο, με αγάπη, με αισθήματα, ήταν σκληρός. Έσφαζε ανθρώπους, βάζε μαχαίρι. Παρατάφερε. Η νηστεία 40 ημέρες το όρος Χορήμ τον εξάρνησε τον προφήτη Ηλία και αξιώθηκε, λέει, και αυτός να ειδεί τον Θεό που μέσα στην άβρα, τη Συρίλους άβρα, να αισθανθεί την παρουσία του Θεού. Να προχωρήσω παρακάτω. Μήπως ο προφήτης Δαβίδ δεν εφήρμοσε την νηστεία, αδελφοί μου? Κάπου, λέει, δεν ξέρω αν διαβάζετε ψαλτήριο, οι παλιές οι γυναίκες, βρήκα εγώ σε χωριά, ιδίως πρόσφυγας, γριές γυναίκες, να έχουν το ψαλτήριο και να σηκώνονται τη νύχτα, τα μεσάνυχτα στις 1 η ώρα και να διαβάζουν ψαλτήριο. Εδώ στην περιοχή της Καβάρας βρήκα τέτοιες γυναίκες. Λέει κάπου ο προφήτης Δαβίδ ότι όταν μετενόησε για τα μεγάλα κακουργήματα, τα αμαρτήματα που έκανε, ενίστευσε και έβγαλε τα αυτοκρατορικά του πλέον, τα βασιλικά του ενδύματα και έβαλε ένα σάκο, ένα σάκι να του βάλει τώρα, να κουρεύει, για να δείξει έτσι την ταπείνωσή του απέναντι του Θεού και εξυγνίστη για την νηστεία στο Δαβίδ. Και μήπως, αδελφοί μου, ο προφήτης Δανιήλ δεν ενίστευσε? Διαβάστε τον προφήτη Δανιήλ
με τους 3 παιδας στη Βαβυλώνα, την ώρα λέει που οργίαζαν οι βασιλείς και οι πρίγκιπες και οι άρχοντες στα ανάκτορα της Βαβυλώνος, έκαναν οργία κάτω στα υπόγεια, λέει, των ακτόρων κλεισμένος. Αυτός μαζί με τους άλλους τους πήγαιναν φαγητό, τροφές, τα απέριπτα, λέει, την τροφή του βασιλέως, και ενίστευαν ο Δανιήλ και οι αδελφοί του. Και ίσως, τολμώ να το πω και αυτό, εάν κατόρθωσε ο προφήτης Δανιήλ διαβιέστατα να ειδεί το μέλλον του κόσμου μέχρι της Δευτέρας Παρουσίας και να περιγράψει αυτά που ξέρετε, τα οράματά του, η νηστεία τον έκανε τον προφήτη Δανιήλ να καθαρίσει το όμα των προφητικών, ή μάλλον και οι 3 παιδες στην Κάμινο μέσα που λέει, εγώ πιστεύω ότι η νηστεία και η εγκράτεια και η σοφροσύνη, γιατί αυτό είναι η νηστεία, δεν είναι μόνο να μην φας φαγητό, το εξηγήσω παρακάτω. Η νηστεία και η εγκράτεια νομίζω ήταν εκείνη που μετέβαλε σε αμίαντο, όπως ο αμίαντος ήταν λεπτό πραγματάκι, θα στάχτηνε. Θα ξέρετε, από λούξ τώρα έχουν τα φώτα, βλέπετε, τα ξέρουμε, τα ξεχάσαμε. Στο λούξ που είναι ο αμίαντος μέσα στη φωτιά είναι, πυρώνει, σαν στάχτη, είναι λεπτό πραγματάκι. Και όμως άμα πυρώνει, πώς κάνει ακτινοβολία. Εγώ πιστεύω έγιναν αμίαντος μέσα στη φωτιά λόγω της νηστείας και της εγκρατείας. Οι 3 παιδες. Και ένα τελευταίο την Παλαιά Διαθήκη. Θυμάστε την ιστορία, διαβάστε το βιβλίο του Ιωνά. Τον παράξενο αυτόν, που τον ονομάζω παράξενο προφήτη. Πήγε στην Νινεβή πολυάνθρωπος πόλης των 12 μυριάδων, 120-150.000 άνθρωποι. Αλλά μια πόλη αμαρτωλή, μια πόλη διεφθαρμένη, μια πόλη διαστραμμένων ανθρώπων. Ίσως χειρότερα από τα Σόδομα και τα Γόμορα, για να αποφασίσει ο Θεός αυτή την καταστροφή, και πήγε, λέει ο Ιωνάς, όχι να κηρύξει μετάνοια, αλλά να κηρύξει καταστροφή. Πήγε να τους πει, απλώς θα φέρω το άγγελμα. Σε 3 ημέρες ο Θεός απεφάσισε να καταστρέψει την πόλη σας. Το αποτέλεσμα. Αναπήρησε, λέει ο βασιλιάς, ένας αμαρτωλός βασιλιάς, ανεπήρησε από τον θρόνο. Σκόθηκε πάνω. Θα μας καταστρέψει ο Θεός. Αμέσως, λέει, και ο ίδιος εφόρησε τρίσινο ένδυμα και ενίστευσε, και τον λαό όλο ανάγκασε να νηστεύσει, όχι μόνο το λαό, και τα κτίνια ακόμα, λέει. Τα ζώα νηστεύσανε. Και έφτασε αυτή η νηστεία και η μετάνοια, αδελφοί μου, κυρίως η νηστεία, να μεταβάλει λόγω της νηστείας, να μεταβάλει απόφαση ο Θεός για να μην καταστρέψει πλέον την Νινεβή, και εσώθηκαν 12 μυριάδες άνθρωποι. Εσώθηκαν λόγω της νηστείας. Τι πρώτο και τι δεύτερο, αδελφοί μου, και δεν είναι μόνο η Παλαιά Διαθήκη, τώρα θα μου πούν μερικοί, αντιρρησία αιώνιοι. Καλά, αυτά είναι το καιρό εκείνο. Διατάξεις και νόμοι της Παλαιάς Διαθήκης. Εμείς δεν είμαστε παιδιά της Παλαιάς Διαθήκης. Είμεθα άνθρωποι της Νέας Διαθήκης. Είμεθα τέκνα όχι της Άγαρ, αλλά της Ελευθέρας. Είμαστε ελεύθερα πνεύματα, ελεύθεροι άνθρωποι. Είμαστε παιδιά της Νέας Ιερουσαλήμ. Τι θέλουμε την νηστεία εμείς? Αφού ήρθε ο Χριστός στον κόσμο και κατήργησε τις διατάξεις αυτές της Παλαιάς Διαθήκης, άρα λένε δεν μας χρειάζεται μας η νηστεία. Είμεθα νέοι άνθρωποι. Τι έχουμε να απαντήσουμε σε αυτούς? Ότι αυτό το οποίο λέτε, το επιχείρημα, δεν είναι υπέρ ημών με ύψιλο, αλλά είναι αντίον σας. Αντίον ημών. Διότι και η Καινή Διαθήκη απ' αρχής μέχρι τέλος ομιλεί και εκθιάζει και θεμελιώνει τον Άγιο και Ιερό αυτόν θεσμό της νηστείας, αδελφοί μου. Έτσι με το χάρη 2-3 και τελείωσα. Θέλεις να δεις την Καινή Διαθήκη τα περί νηστείας? Σας ερωτώ, ποιος είναι ο προφήτης εκείνος, ο τελευταίος προφήτης, η μεγαλύτερα φυσιογνωμία του κόσμου, για τον οποίο, θυμάστε πως το λέει, είναι γεννητής γυναικών ούτε γίγερτε μείζων Ιωάννου του Βαπτιστού. Είναι ο προφήτης εκείνος που στέκεται ανάμεσα στις 2 διαθήκες και απλώνει τα γιγάντια χέρια του και ενώνει τις 2 διαθήκες. Είναι ο Ιωάννης ο πρόδρομος. Γιατί είναι γνωστός ο Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος, σας παρακαλώ? Ποιο είναι το χαρακτηριστικό του? Γιατί είναι μεγάλος? Γιατί είναι κολοσιαία φυσιογνωμία? Γιατί τον ξέρουμε όλοι τον Ιωάννη? Γιατί τον έχουμε στο τέμπλο πλάι στο Χριστό και δεν βάλαμε κανέναν άλλον Άγιο πλάι στο Χριστό εδώ? Γιατί ο Ιωάννης ο πρόδρομος? Ποιος είναι ο λόγος? Διότι χαρακτηριστικό γνώρισμα του Ιωάννου είναι, λέει, ότι έτρωγε μέλι άγριων και ακρίδας. Νηστευτής μεγάλος.
Δεν έτρωγε τίποτε. Ξαηλωμένη υπάρχει. Άγγελος επί της γης, άκαρπος άνθρωπος. Και τύχη σάρκα. Και μόνο ο Ιωάννης είναι. Μήπως, αδελφοί μου, και αυτό κυρίως είναι το μεγαλύτερο επιχείρημα, δεν μας έχει διδάξει την νηστεία ο ίδιος ο Χριστός? 40 ημέρας και νύχτας, το λέγει προηγουμένως ο κανόνας. Αν προσέξετε τον κανόνα αυτό που διαβάσαμε, τι ωραία τροπάρια είναι ο κανόνας του Αγίου Ανδρέου. Ενίστευσε, λέει, ημέρα 40 και νύχτας 40. Γιατί ενίστευσε ο Χριστός? Είναι και αυτό μια πορεία, ξέρετε. Μικρά παιδιά που ακόμα το μυαλό τους δεν έχει πήξει, μου κάνουν πάντα την ερώτηση αυτή, μα γιατί να νηστέψει ο Χριστός? Αφού λέμε ότι ο Χριστός ήταν αμάρτητος, αφού ήταν θεάνθρωπος, γιατί να νηστέψει ο Χριστός? Και μάλιστα 40 ημέρες ανάγκη να νηστεύει ο Χριστός. Πάντως, λέει ο Χρυσόστομος, να έχουμε την ευχή του Χρυσόστομου. Μας έχει λύσει όλες τις απορίες ο Χρυσόστομος. Πάντως, λέει ο Χριστός, δεν ενίστεψε για τον εαυτόν του, αλλά δι' μας ενίστεψε, λέει. Ενίστεψε ο Χριστός για μας, για μένα και για εσάς. Όταν δεν λέω για μένα και για εσάς, η έννοια ποια είναι? Ενίστεψε ο Χριστός για να δώσει υπογραμμών ζωής, αιώνιον παράδειγμα. Ότι εφόσον είσαι άνθρωπος και εφόσον πατήσει πάνω στο χώμα και έχει σάρκα και αίμα και νεύρα, οφείλεις να νηστεύεις. Γι' αυτό ενίστεψε 40 ημέρες και στο διάστημα αυτό της νηστείας, τα ξέρετε καλά αυτά, έδωσε τη μεγαλύτερη μάχη. Box, έτσι. Ring, η έρημος. Γροθιά με τον διάβολο. Και νίκησε τον διάβολο. Είναι αυτό σημαίνει, σου διδάσκει, σου λέει ότι και εσύ αν νηστεύεις, έχεις τη δύναμη να συντρίψεις τον διάβολο. Ιδού, αδελφοί μου, ότι η νηστεία, η θεοδίδακτος νηστεία, είναι το μεγαλύτερο όπλο εναντίον του διαβόλου. Το όπλο με το οποίο μας δίδαξε ο Χριστός, μπορούμε να νικούμε τον διάβολο. Και λέει κάπου στη ζωή του Ιησού Χριστού, από το Ευαγγέλιο, ότι κάποτε οι μαθητές του δεν νηστεύαν του Χριστού και κατέλειαν την νηστεία. Και πήγαν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, ιδίως οι Φαρισαίοι, υποκριτές μεγάλοι. Και σήμερα όποιος ομιλεί εναντίον της νηστείας, Φαρισαίος είναι. Υποκριτής είναι. Πήγαν στον Χριστό και τον πειράξανε. Λέει, δεν μου λες, εσύ είσαι που διδάσκεις, λέει. Και λες μάλιστα ότι εκτιμάς και τον Ιωάννη τον Βαπτιστή. Οι μαθητές του Ιωάννου λέει νηστεύουνε. Ενώ οι δικοί σου οι μαθητές λέει, δεν νηστεύουν. Τι πράγματα είναι αυτά? Λέει. Ανατρέπεις την τάξη. Εξτρεμιστής είσαι. Τι είναι αυτά που κάνεις, λέει. Και άμα διαβάζεις την Παλαιά Διαθήκη και μπαίνεις στο ναό μέσα, τι είναι αυτά? Δεν υπάρχει συνέπεια. Και τότε ο Χριστός τους είπε, εκείνα τα αθάνατα, τα ωραία λόγια, όσον καιρό, λέει, είναι ο γάμος του νυμφίου. Διότι η παρουσία του Χριστού επί της γης αυτό ήταν. Γάμος Ιησού και νύμφη Εκκλησία. Όταν, λέει, οι φίλοι του νυμφίου είναι στο γάμο, δεν νηστεύουν, χαρά έχουν, πανηγύρια έχουν, αγαλίες έχουν. Όταν θα φύγει, λέει, ο νυμφίος από τον κόσμο αυτόν και θα μείνουν ορφανοί, τότε και οι δικοί μου μαθητές θα νηστεύσουν, λέει. Και μαθητές του Χριστού δεν είναι μόνο οι 12, αδελφοί μου. Και εμείς παρά την αναξιότητά μας, πρέπει να είμεθα μαθητές του Ιησού Χριστού. Άρα πρέπει να εφαρμόσουμε την εντολή. Πρέπει και εμείς τώρα που έφυγε ο Χριστός από τον κόσμο και διαλόγους άλλους, τους οποίους θα αναφέρω μια άλλη φορά, αλλά και διότι το είπε ο Χριστός ότι πρέπει να νηστέψουμε. Είμεθα μαθητές του. Αν είμεθα, οφείλουμε να νηστεύουμε. Το ένα είναι αυτό. Θυμάστε το άλλο περιστατικό, όταν, λέει, ο Χριστός ήταν πάνω στο όρος του Θαβόρ και έγινε η μεταμόρφωση και κατέβηκε κάτω, λέει. Και οι μαθητές του ήταν στεναχωρημένοι. Γιατί νομίζετε? Ήταν στεναχωρημένοι οι μαθητές, διότι και αυτοί επί 3 χρόνια δεν μπορούσαν να καταλάβουν το πνεύμα του Ευαγγελίου. Και μόνο όταν κατέβηκε το πνεύμα του Άγιον, τότε καταλάβαν τι γίνεται. Θυμάστε πρωτοκαθεδρίες, θυμάστε τις προδοσίες, θυμάστε αυτά όλα. Πήγαν, λέει, κάτω οι μαθητές, γιατί είστε στενοχωρημένοι? Να, λέει, Χριστέ μας, τι πράγματα είναι αυτά, λέει. Δικοί σου μαθητές είμαστε. Εδώ, λέει, ένα δαιμονισμένος είναι και οι δαιμόνιοι μέσα. Και 12 άνθρωποι μαζευτήκανε, οι Απόστολοι, και προσπαθούμε να βγάλουμε το δαιμόνιο, λέει, και το δαιμόνιο δεν βγαίνει, δεν μας υπακούει το δαιμόνιο. Και τότε ο Χριστός μας είπε έναν λόγο, προσέξτε το. Τούτο το γένος ούτε εκπορεύεται η μία νηστεία και προσευχή. Το επαναλάβω. Τα λέμε τούτο το γένος. Ένα παιδί αναστατώνει τον κόσμο, τα βλέπετε. Ένα φτάνει. Αλλήμωνο σε εσάς, εγώ δεν έχω παιδιά. Στις μάνες. Δικά μου παιδιά είναι μεγάλες κι εσείς. Με ακούτε. Και μόνο αυτό φτάνει και να γίνει νευρικός ο άνθρωπος. Αυτό φτάνει. Γιατί οι μάνες είναι νευρικές όλες τώρα. Όλες τα νεύρα είναι αναστατωμένα.
Αυτά είναι. Λοιπόν, γιατί δεν βγαίνει το δαιμόνιο? Τούτο το γένος, όταν λέει αυτό το γένος, δεν εννοεί το δικό μας το γένος, το γένος του διαβόλου. Θα λέγαμε απλούστερα λόγια, αυτή η φάρα του διαβόλου, η διαβολοσπορά, τα δαιμόνια, δεν βγαίνουν από τον άνθρωπο, ούτε εκπορεύεται, δεν βγαίνουν ποτέ από τον κόσμο, η μη εν νηστεία και προσευχή. Νήστευσες, προσευχήθηκες, είσαι εις θέση να βγάλεις δαιμόνια. Δεν το έκανες αυτό, το δαιμόνιο δεν βγαίνει. Χωρίς αποκλειστικότητες. Τούτο το γένος ούτε εκπορεύεται, η μη εν νηστεία και προσευχή. Να σταματήσουμε εδώ. Και Θεού θέλοντος, ή την Παρασκευή στους χαιρετισμούς θα γίνει την ίδια ώρα ακολουθεί, 4,5 ώρα, ή σε μια άλλη ευκαιρία, το αφήνω σε εσάς. Πρώτον μεν να τα αναμασίσετε αυτά που ακούσατε. Σας έδωσα αφορμάς απόψε από την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη. Και θα είμαι ευχαριστημένος να πάτε να διαβάσετε όλα αυτά τα σημεία της Παλαιάς Διαθήκης και της Καινής Διαθήκης, αλλά και να μην ξεχάσετε σε όλο το διάστημα αυτό που σταματήσαμε, γιατί εγώ ξεχνάω καμιά φορά. Και θα σας ρωτήσω, θα κάνω το δάσκαλο, και όποιος δεν μου απαντήσει που σταματήσαμε, θα τον βάλω μηδενικό. Μεγάλη σαρακοστή είναι. Κοιτάξτε, μην πάρετε μηδενικό, το Πάσχα δεν κυρωνάτε. Με αυτήν την προϋπόθεση ότι αυτά που ακούσατε και είναι, θα λέγαμε, το θεωρητικό μέρος της νηστείας. Πώς ξεκινάει, πόσο ουράνιο πράγμα είναι, που έχει τα θεμέλια, ώστε την άλλη φορά να μπορέσω να αναπτύξω το δεύτερο μέρος, πώς πρακτικώς πρέπει να εφαρμόζεται η νηστεία. Τι είναι η νηστεία? Τι λένε οι πατέρες για την νηστεία? Είπαμε Παλαιά και Καινή Διαθήκη. Θα πούμε τι λέει η Εκκλησία περί νηστείας. Τι λένε τα τροπάρια της Εκκλησίας. Πω, τι ωραία πράγματα. Τι λένε τα τροπάρια της Εκκλησίας. Έτσι με σκανδαλίζει τώρα και θα το πω αυτή την ώρα. Δεν κάνω υπομονή. Εάν οι καθολικοί, οι δυτικοί, γι' αυτό με λέτε καμιά φορά και ομιλώ με περιφρόνηση για τους. Δεν το κάνω αυτό γιατί περιφρονώ. Αλλά συγκρίνοντας τους καθολικούς, τους δυτικούς με την Ορθοδοξία, βλέπω το μεγαλείο της Ορθοδοξίας μέχρι τους ύμνους της Εκκλησίας μας. Και μόνο αυτό θα έφτανε για να αποδείξει ότι οι Φράγκοι είναι στην πλάνη και οι Ορθόδοξοι είναι στην αλήθεια. Μόνο τα τροπάρια της Εκκλησίας μας. Μπορεί να έχουν μπάπας ισχυρού, μπορεί να έχουν κατάγματα, μπορεί να έχουν διοίκηση, μπορεί να έχουν οργάνωση, μπορεί να έχουν λεφτά, μπορεί να έχουν το κέφαλο στο ξύφος και να κάνουν τη θελουσίων τον κόσμο όλο. Λεφτά με το τσουβάλι. Καθολική Εκκλησία. Και πραγματικά συγκλονίζει τον κόσμο. Αλλά αν αυτοί έχουν υλικά πράγματα, η δική μας η Εκκλησία φτάνει η υμνολογία της. Το μεγαλείο της Ορθοδοξίας είναι στην υμνολογία μέσα, αδερφοί μου. Τι πράγματα σπουδαία, τι γλυκά, τι ωραία. Θυμάμαι μια φορά, σας το έχω πει νομίζω κι άλλη φορά. Πήγα εδώ στη Χρυσούπολη, ήταν μακαρίτης ένας γεροντάκος, ιερέας, πατέρ Νικόλαος, 85-90 χρονών. Πριν πεθάνει. Και εξλειτουργήστε μια φορά. Σώνει και καλά ο Παπα-Νικόλας ήθελε να πει το δοξαστικό στην Ορθοδοξία. Λέω παππούλη, φωνή σου δεν σε βοηθάει, θα τη δικιά μου τη χειρότερη δική μου. Αχ, και ένα άλλο. Εγώ θα το πω, μου λέει. Λέω καλά, δεν τα χόρτασες αυτά τόσα χρόνια. Είχε 50 χρόνια ιερεύς. Δεν τα χόρτασες. Αυτά, παιδί μου, λέει, ποτέ δεν χορταίνονται. Είναι τόσο γλυκά, λέει. Σαν το ψωμί. Τρώω και ξανά και ξανά και ξανά και το ψωμί δεν το χορταίνει. Αυτά λέει τόσο γλυκά πράγματα που δεν χορταίνονται. Εμείς οι Ορθόδοξοι έχουμε την καρδιά, την ουσία, το πνεύμα. Έχουμε την κατάληξη. Αλλά δυστυχώς δεν την καταλαβαίνουμε τώρα. Να νιώθουμε αυτά τα πράγματα. Τι λέει περί νηστείας υμνολογία? Ένα μόνο. Αυτό έτσι χαρακτηριστικός. Πήγα να το πω. Το ακούσατε χθες. Εδώ που ήρθα το πρωί στην Εκκλησία. Το στάδιο των αρετών οι νέοπτε, οι βουλόμενοι αθλήσε εισέλθετε, αναζωσάμενοι των καλών της νηστείας αγώνα. Τι είναι αυτό? Τι εμβατήριο είναι? Τι ύμνος είναι? Αυτό πλέον δεν μπορεί να το εξηγήσει τι αξία έχει. Ό,τι λέει στάδιο αρετών είναι. Είναι ένα στάδιο η νηστεία, μέχρι το οποίο στάδιο θα κρυφεί η μεγαλύτερα νίκη και η μεγαλύτερα προδοσία. Η μεγαλύτερα νίκη και η μεγαλύτερα προδοσία. Και λέει παρακάτω, πώς το ονομάζει την νηστεία το τροπάριο? Λέει ότι είναι συνήγορος της μετανοίας, συνήγορος μετανοίας και κατήγορος της αμαρτίας. Η νηστεία, λέει, είναι η μάνα της εγγραφείας και η αδελφή της σοφροσύνης. Είναι, λέει, η νίκη των αγγέλων και η καταδίκη των διαβόλων. Τι πράγματα μεγάλα. Περί νηστείας ομιλεί η Εκκλησία μας. Το λέει και εδώ. Το είδες. Μάλιστα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Θα σταματήσουμε εδώ. Εύχομαι και παρακαλώ το Πνεύμα το Άγιο να έλθει να κατοικήσει στις καρδιές σας.
να σας ενδυναμώσει, να σας φωτίσει, να σας αγιάσει, να σας χειροκρατήσει, ώστε αυτές τις Άγιες ημέρες εν νηστεία, προσευχή και εξομολογήσει και εν συντριβή πολύ, εάν μη τι άλλο, να νιώσουμε, αν δεν εφαρμόσουμε, συστηματικά, να νιώσουμε το μεγαλείο που έχουν αυτές οι Άγιες ημέρες. Παρακαλώ δε, στις προσευχές που θα κάνετε αυτές τις ημέρες, σας το ζητώ σαν μια χάρη κι εγώ, να θυμάστε εκείνα τις προσευχές σας. Το βράδυ που προσεύχεστε, νήστηκε του δούλου σου Ιωακήμ Ηρομονάχου. Αυτό το ζητώ από όλους σας. Τίποτα άλλο δεν θέλω από εσάς. Εγώ θα σας κηρύττω να είμαι καλά όσο θα είμαι εδώ, να σας λέω μερικά κηρύγματα, αλλά από εσάς παρακαλώ ένα κυρελέησον για μένα την ημέρα. Μου δίνετε το λόγο σας. Κάναμε τη συμφωνία. Και εγώ, αφού θα μου το κάνετε αυτό το πράγμα, κάθε ευκαιρία που θα έχει, οι χαιρετισμοί, η Κυριακή, οι λειτουργίες Ιντερνετ που θα κάνουμε, θα έχω το κουράγιο με τις δικές σας ευχές να σας ερμηνεύω.